άλλος ηγούμενος? Όχι, εγώ είμαι ο προηγούμενος. Την ευχή σου, γέροντα. Όχι και γέροντα. Sorry που φέρα μέσα το εργαλείο, αλλά έξω τα χτυπάμε. Είμαι ο πατέρας Ιάκωβος, για τους καθολικούς Ιάκωβς. Λέγεται με Γιακουμή. Είμαι στην καινούργια ομάδα της Εκκλησίας. Ποια ομάδα? Πώς έχει η αστυνομία την ομάδα Ζήτα, τους Ζητάδες, εμείς έχουμε φτιάξει στην Εκκλησία την ομάδα Ξήτα, τους Ξομολογητάδες. Κάνουμε εξομολόγηση delivery, door to door. Έχουμε εντολή από τον Χριστόδουλο, εφόσον δεν έρχονται οι αμαρτωλοί στην Εκκλησία, πάμε εμείς σε αυτούς. Εδώ είναι ο οίκος ανοχής της ενορίας. Ακριβώς δίπλα. Κατάλαβα, εδώ είναι το παράρτημα. Δεν πειράζει, η αμαρτία είναι σαν τη σκόνη, τρυπώνει παντού. Σας έφαγα λίγο θυμία, μα έχετε αντίρρηση? Καθόλου καλέ. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, δόξα Θεός επίσημον δόξα σοι, βασιλεύει που ράνει παράκλητο το πνεύμα. Σιγά γέροντα, τι είναι αυτό? Θυμία μας σπρέι. Παρασιτοκτόνο, αμαρτιοκτόνο. Και χωρίς πιτηρίδα. Μην κινείστε να πάει παντού. Μουσκευα μας κάνατε. Ευλογία Κυρίου. Πηγαίνετε, αλλάξτε κιλότα και λέτε να σας ξομολογήσω. Λοιπόν, 40 χρόνια βαρελάς, τέτοιους πάτους δεν έχω ξαναδεί. Ας αρχίσει η εξομολόγηση. Να βγάλω εργαλεία της δουλειάς. Αν έχετε αντίρρηση, εγώ και από τούτο. Ακούω. Αχ γέροντα, είμαστε δυο αμαρτωλές. Ναι, αυτό το βλέπω παρακάτω. Να μπορούσατε μόνο να δείτε τι κουβαλάμε μες στην ψυχή μας. Προς το παρόν βλέπω ότι κουβαλάτε μέσα στο βρακί σας. Μα τι βγάζει. Δεν πιστεύω να έχετε πάει με άντρα. Κι όμως έχουμε πάει. Λοιπόν δεν σας φαίνεται καθόλου. Αχ γέροντα, εγώ με τόσες αμαρτίες που έχω, μου έρχεται να πάω να κλειστώ σε Ιερά Μονή. Δεν κάνει για Ιερά Μονή, κάνει για Μονή καλλιγραφίας. Εγώ γέροντα κάθομαι σαν αμένα κάρβουνα. Και τι είναι ο κόλος ο Αναστενάρης? Λέγε τις αμαρτίες. Από πού να αρχίσουμε και πού να τελειώσουμε? Εάν είναι τόσες πολλές, στείλτε μου με email www.papatsakonas.gr. Πίνουμε γέροντα, πίνουμε αρκετά καμιά φορά και χάνουμε τον έλεγχο. Πάλι γέροντα. Τι κάνετε, πίνετε? Ναι. Αμαρτία κόρες μου, εκεί πέρα το ποτό είναι πισινά σατανά. Εκεί μέσα κολυμπάει ο Αντίχριστος. Άνθρωποι είμαστε, εσείς δεν πίνετε? Πού και πού λίγη η κοινωνία, τι λίγη δηλαδή. Σήμερα Κυριακή έφτιαξα μια κανάτα, δεν πάτησε να κοινωνήσει κανείς και την κοπάνισα μόνος μου. Καλέ, θα γίνετε αλκοολικός. Τι δεν να κάνω, να πάρω την κοινωνία, να πάω στην ταβέρνα της γειτονιάς, να πάω στον ταβερνιάρι, πιάσω μας μεζέ να μην την πιούμε ξεροσφύρι. Σου κύριε φλακιτό στο μάτι μου, τι έγινε αμαρτωλές μετά? Να σας πούμε γέροντα. Πάλι γέροντα! Γέροντα, θα σου δείξουμε διαπλακόμενα συμφέροντα. Να, την περασμένη εβδομάδα είχαμε πάει σε ένα κλαμπ. Αμαρτία κόρες μου, εκεί μέσα είναι το καρτέλ της ακολασίας. Εκεί μέσα μπαίνεις Ελένη Λουκά και βγαίνεις Γιούλη Μπάρκα. Τι έγινε μετά? Απέναντί μας είναι ένα τεκνό που μας έχει φάει με τα μάτια. Και δεν σας έφτανε αυτό, θέλετε να σας φάει και μετά άλλο, έτσι. Αμαρτία, συνεχίστε. Μας έπαιζε με τα μάτια, κάποια στιγμή μας πλησιάζει. Εσείς όμως βράχος, Όχι και βράχος. Τι χαλίκι. Καλέ, ήμασταν λιώμα, είχαμε πιει 7 Χωσέ Γκουέρβο. Και αυτή την κίτρινη τεκίλα με το σκουλίκι. Μάλιστα. Αμαρτωλές, δεν σας έφτανε το σκουλίκι της τεκίλας, φέρετε και σκουλίκι του τεκνού, έτσι. Αμαρτία, συνεχίστε. Μας ρώτησε πώς μας λένε. Βέβαια να μην ξέρουμε ποιες πηδάμε. Του κύριε φυλάκι το στο μάτι μου. Τι έγινε
έγινε μετά? Προσπαθήσαμε να αντισταθούμε, αλλά... Κατάλαβα, το σκουλίκι του τεκνού είχε κηρύξει ιερό πόλεμο στο κορμί σας. Ταλιμπάν ήτανε. Αισθανόμασταν τόσο ανυπεράσπιστες. Όλες οι πουτάνες έτσι αισθάνονται. Κύριε φυλακή το στόματί μου. Τι έγινε μετά? Πριν καλά το καταλάβουμε, μας τριμώχνει σε μια γωνία και αρχίζει να μας χαϊδεύει παντού. Δηλαδή πώς να σας χαϊδεύει, πατρικά ή παρτικά για να σας πάρει? Υποψιάζομαι το δεύτερο. Κι εγώ αυτό υποψιαζόμουν. Και τώρα το όνειρο, είδα στον ύπνο πως μου τυχάνισαν μελιτζάνες όρθιες. Τι έγινε μετά, αμαρτία? Αχ, τρεπόμαστε, πάτερ μου. Μην τρεπώστε, κοντεύω να φτιαχτώ. Ενώ να φτιάξει την ψυχή σας. Τι έγινε μετά? Ξέρετε τι μας έκανε? Αυτά που κάνετε κι εσείς στην Παπαδιά, τι τις κάνετε? Καμιά ομελέτα, κανένα μυδοπίλαφο. Τι έγινε, αμαρτωλές? Ναι. Έβαλε το χέρι του εδώ. Και το άλλο? Λίγο πιο κάτω, εκεί καλά είστε. Άρα δεν ήταν κουλοχέρης. Και μετά πώς πήγε η διαδρομή της κούφτας, προς τα πάνω ή προς τα κάτω? Μα έχουν σημασία τώρα όλα αυτά? Πώς δεν έχουν σημασία? Για να συγχωρηθεί η αμαρτία πρέπει πρώτα να συγχωρηθούν λεπτομέρειες. Άμα δεν μάθω τη διαδρομή της κούφτας, πώς θα τη συγχώρεσε από τον κύριο με φάξ? Άρχισε να πηγαίνει μία προς τα κάτω, μία προς τα πάνω. Μία προς τα κάτω, μία προς τα πάνω. Πού σε Χριστόδουλε να βάλεις καχεράκι? Και έχω να κάνω έρωτα 60 μέρες. 60 μέρες? Ναι, κάνω τις νύχτες. Τι έγινε μετά? Ταυτόχρονα άρχισε να μας ψιθυρίζει διάφορα στα φτηνά έτσι. Αμετός αμαρτίες που έχετε, δεν μπορώ να σας κοινωνήσω με θεία κοινωνία. Και με τι θα μας κοινωνήσετε? Με βότκα αψολού. Έλα κόρη μου, με κόβεις. Πάνω στο καλό έφυγες. Τι έγινε μετά? Μετά πήρε το χέρι του και το έφερε εδώ. Αλαρίσε η μάσα από του πονηρού. Τι πονηρού, του πανδόνηρου δηλαδή. Κύριε άπελθε απ' μου το σφινάκιον τούτο. Εσύ με τη Μαγδαληνή καθάρισες, εγώ τι κάνω? Παιδιά, να τα δείρω θα κλάψουνε, να τα πηδήξω θα το πούνε. Τι έγινε μετά? Η συνέχεια είναι γνωστή. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Το άλλο που το βάζετε? Εγώ που θες το βάζω. Μας πήγε στην τουαλέτα. Τι, για κατούριμα? Καλέ όχι. Τι, για το τεστ κοπόσεως? Όχι. Γιατί σας πήγε να με σκάσετε? Άρχισε να μας γδίνει. Ναι, και μετά? Και πάνω στην ώρα που ήταν έτοιμος να μας ορμήσει, Ναι. Άνοιξε κάποιος την πόρτα και μας διέκοψε. Όχι ρε που στην κακοήθεια. αχ πάτερ μου. Τώρα καλές. Γιατί καλές? Συ δεν ήσουν που έσκυβες χθες? Αχ, παππούλη μου, θα μας συγχωρέσει άραγε ο κύριος? Θα μας συγχωρέσει? Εσάς θα συγχωρέσει. Αυτόν που μπήκε και σας διέκοψε με τίποτα.